Είμαι ειδική σύμβουλος αρμονίας του χώρου, η οποία είναι το ελληνικό Feng Shui. Η αρμονία του χώρου είναι η τέχνη του Ευζήν, η οποία επαγγέλλεται τη βελτίωση της ποιότητας της ζωής μας σε όλους τους τομείς. Υγεία και ευημερία σε όλα τα επίπεδα. Την Τρίτη, 26 Σεπτεμβρίου, στις 7 το απόγευμα, θα κάνω ένα σεμινάριο για ένα θέμα το οποίο απασχολεί τους περισσότερους ανθρώπους στην εποχή μας. Είναι η έλλειψη χρόνου. Ο τίτλος του σεμιναρίου είναι «Δεν έχω χώρο, δεν έχω χρόνο». Ο χώρος είναι τόσο το εξωτερικό περιβάλλον μας, εκεί όπου μένουμε και εργαζόμαστε, όσο και κυρίως εσωτερικός μας κόσμος, από τον οποίο πηγάζουν τα πάντα. Κάθε άνθρωπος είναι μοναδικός και κρύβει μέσα το ένα θησαυροφυλάκιο δυνάμεως. Έλα να μάθεις το συνδυασμό για να το ανοίξεις και να μπορείς να διαχειρίζεσαι τον χρόνο σου καθημερινά με άνεση και επιτυχία. Τρίτη, 26 Σεπτεμβρίου στις 7 το απόγευμα. Μπορείς να δηλώσεις συμμετοχή είτε μέσω Messenger στο Facebook, είτε μέσω email και τηλεφώνου. Το email και το τηλέφωνο αναγράφονται. Το σεμινάριο τιμάται 20 ευρώ και θα διαρκέσει 1,5 ώρα. Έλα να μάθεις πώς να κάνεις την καθημερινότητά σου ωραία, χωρίς ένταση και χωρίς άγχος.